Γεια σας κορίτσια, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Ειρήνη και πάω να φτιάξουμε αυτό το υπέροχο σχέδιο σε σαλιγκάρι. Είναι ένα υπέροχο runner, το οποίο εγώ θα το φτιάξω μονόχρωμο, δεν θα το φτιάξω δίχρωμο, αλλά σε κάποιο άλλο βίντεο θα σας δείξω πως γίνεται δίχρωμο. Μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να πατάτε το κουδουνάκι για τα νέα βίντεο που ανεβάζω καθημερινά. Το χεράκι μου αρέσει για να φτιάχνετε τα σχέδια και να τα μοιράζετε με τις φίλες σας. Σκοπός είναι πάντα να μοιραζόμαστε τα σχέδια. Κορίτσα, στο βίντεο υπάρχουν ρυθμίσεις. Είναι το γρανάζι στα δεξιά μας. Το πατάτε, λέει ταχύτητα αναπαραγωγής. Πάμε την ταχύτητα στο επίπεδο το οποίο είμαστε η κάθε μια μας για να μπορούμε να πλέξουμε και ενημερώνω σιγά σιγά με υπότιτλους. Πάμε να το αρχίσουμε. Λοιπόν κορίτσα, έχω κάνει από ό,τι είδατε τα δύο ποδαράκια. Θα πάρω κλωστή ώστε να πατήσω στο τελευταίο ποδαράκι να κάνω και το τρίτο. Τώρα θα πάρω κλωστή, θα κλείσω τις δύο μου πρώτες θηλιές και θα πάρω μετά να κλείσω τις άλλες μου δύο. Τελείωσα τη σειρά μου, θα γυρίσω το πλεκτό μου ώστε να πάω να κάνω μία αλυσίδα, να πατήσω επάνω στο ποδαράκι, να τραβήξω την κλωστή μου και να την περάσω μέσα από τη θηλιά μου κλείνοντας σε βουβό. Στο άλλο ποδαράκι θα πατήσω, θα πάρω κλωστή, θα την περάσω και τώρα αυτή που πέρασα θα την περάσω μέσα από την άλλη μου θηλιά κλείνοντας και εδώ με βουβό. Αυτό θα το κάνω και στο τρίτο. Θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα κλείσω με βουβό. Τώρα από ένα βουβό επάνω στις 4 μου αλυσίδες. Δηλαδή θα βάζω το βελονάκι μου, θα παίρνω κλωστή, θα τραβάω και θα την περνάω μέσα από τη θηλιά μου. 1, 2, στη δεύτερη αλυσίδα, 3, βλέπετε κλείνω βουβό και 1, 4. Τώρα έφτασα στο σημείο που έχω το ποδαράκι. Τι θα κάνω? 1, 2, 3 αλυσίδες και μία φορά το βελονάκι μου και θα πατήσω εδώ που έκανα τις αλυσίδες, δηλαδή στο πρώτο ποδαράκι, κάνοντας άλλο ένα ποδαράκι. Συνολικά θα έχω, βλέπετε, 2 ποδαράκια. Τώρα θα πάρω κλωστή, θα περάσω δίπλα, θα κάνω ένα ποδαράκι και θα πάρω κλωστή και θα πατήσω και στο τρίτο ποδαράκι και θα κάνω ένα ποδαράκι ακόμα. Βλέπετε τι έχουμε αρχίσει να κάνουμε? Τώρα 1, 2 αλυσίδες, θα μπω ενδιάμεσα στις 4 μου αλυσίδες της από κάτω σειράς, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω με ένα άριχτο, 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή, στο πρώτο ποδαράκι που συναντάω θα κάνω 2 ποδαράκια, 1 και στο ίδιο σημείο θα πάρω κλωστή και θα κάνω άλλο ένα ποδαράκι. Άρα συνολικά θα έχω 2 ποδαράκια. Θα πάρω κλωστή, στο επόμενο ποδαράκι θα πατήσω μία φορά και θα πάρω κλωστή στο επόμενο ποδαράκι άλλη μία φορά. Από ό,τι καταλάβατε κάνω αύξηση. Τώρα, στην πρώτη μου σειρά είχα 2 φορές ποδαράκι και από πάνω 2. Στην από πάνω 3 με 3. Μετά πάει 4, 4, 5, 5 και μπαίνοντας πάντα ένα μέσα. Αυτό εγώ που σας έδειξα που έκανα από αυτό το σημείο μέχρι τα εδώ θα το κάνω μέχρι να τελειώσουμε. Που σημαίνει ότι εγώ θα πάω να κάνω τώρα τις 2 μου αλυσίδες, θα μπω μέσα, θα πατήσω, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, να κλείσω και τις 2 θηλιές που έχω πάνω στο βελονάκι μου με άριχτο, 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή, στο πρώτο ποδαράκι θα κάνω τα 2 μου ποδαράκια και ό,τι έκανα σας είπα από αυτό το σημείο μέχρι τα εδώ θα το κάνω μέχρι να τελειώσω τη σειρά μου. Λοιπόν, έχω κάνει 2 ποδαράκια στο πρώτο ποδαράκι, θα πάρω κλωστή, θα πατήσω στο επόμενο και θα κάνω ένα ποδαράκι, θα πάρω κλωστή και στο τελευταίο ποδαράκι θα πατήσω και θα κάνω ένα ποδαράκι. Θα γυρίσω το πλεκτό μου ώστε να πάω να κάνω τα 4 μου ποδαράκια, όσα έκανα από την κάτω μεριά θα την κάνω και από την πάνω. Δηλαδή 1, 2, 3 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή, θα περάσω στο διπλανό ποδαράκι, θα πατήσω, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω τις 2 πρώτες θηλιές, θα πάρω κλωστή να κλείσω τις 2 επόμενες. Κάνω το ποδαράκι. Και τώρα θα πάω να κάνω και τα άλλα 2 ποδαράκια, ένα στο καθένα. Κορίτσα, οι σειρές μας από ό,τι καταλάβατε είναι επαναλαμβανόμενες 2. 1, 2. Αυτές τις 2 παίζω, δηλαδή 1 που κάνω
την πλέξη αυτή εδώ που είναι η αράχνη και μία που είναι το τετράγωνό μου που είναι το δίχτυ. Άρα από τη μία μεριά είμαι πάντα σταθερή, κάνοντας αύξηση πάντα όταν γυρνάω στη δεύτερη μου σειρά. Πρώτη, δεύτερη, στην τρίτη στην ουσία. Τώρα θα πάω να κάνω 1, 2, 3, 4 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή και θα πάω να κάνω από ένα ποδαράκι στο κάθε ποδαράκι. 1, θα περάσω δίπλα 2, θα πάρω κλωστή, θα πατήσω και στο τρίτο ποδαράκι 3, θα πάρω κλωστή και θα πατήσω και στο τέταρτο να κάνω το ίδιο. Βλέπετε, αυτό θα το κάνουμε μέχρι να τελειώσουμε τη σειρά μας. Κορίτσα, πάμε να τελειώσουμε τη σειρά μας. Έχω κάνει τα 2 μου ποδαράκια, ένα στο καθένα. Θα πάρω κλωστή, θα περάσω δίπλα. Θα κάνω και το άλλο μου ποδαράκι, 3. Θα πάρω κλωστή και θα κάνω και το τέταρτο ποδαράκι. Με λίγα λόγια, κορίτσα, επαναλαμβάνουμε 2 εναλλασσόμενες σειρές, κάνοντας αύξηση μόνο στην πρώτη σειρά από τις εναλλασσόμενες που έχουμε. Θα γυρίσουμε τώρα το πλεκτό μας και πρέπει να μπούμε μέσα. Άρα για να μπω μέσα θα κάνω μία αλυσίδα, θα πατήσω επάνω στο ποδαράκι, θα πάρω κλωστή, θα την τραβήξω, θα την περάσω από την άλλη μου θηλιά κλείνοντας με βουβό. Αυτό θα το κάνω και στα άλλα 3 ποδαράκια, δηλαδή θα βάλω το βελονάκι μου, τραβάω, περνάω μέσα από τη θηλιά μου, 2, 3 και 1, 4. Άρα πέρασα από ένα στο καθένα. Τώρα από ένα βουβό στην κάθε μου αλυσίδα, δηλαδή στις 4 μου αλυσίδες θα περάσω και θα κάνω από ένα βουβό στην κάθε μία. 2, 3 και μία 4. Άρα έχω 4. Τώρα εδώ που έφτασα θα πρέπει στο πρώτο ποδαράκι να κάνω αύξηση. Άρα για να κάνω αύξηση θα κάνω τις 3 μου αλυσίδες, θα πάρω κλωστή, στο ίδιο ποδαράκι θα πατήσω για να κάνω άλλο ένα ποδαράκι, άρα έκανα την αύξησή μου επάνω στο υπάρχον ποδαράκι της από κάτω σειράς. Θα πάρω κλωστή και θα πατήσω να κάνω από ένα ποδαράκι στο κάθε ποδαράκι. Είπαμε είναι 2 εναλλασσόμενες σειρές στο σχέδιό μου και πάντα στην πρώτη σειρά που αλλάζω για να κάνω την εναλλασσόμενη, βλέπετε μπαίνει μέσα. Μπαίνω πάντα μέσα μέχρι να φτάσω το τελευταίο μου τώρα. Θα κάνουμε πάντα τις 2 μου αλυσίδες, θα περάσω δίπλα, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα κλείσω με άριχτο 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή, στο πρώτο ποδαράκι που θα συναντήσω θα κάνω τα 2 μου ποδαράκια ώστε να πάρω κλωστή στα επόμενα 3 ποδαράκια να πατήσω από μία φορά επάνω τους, κάνοντας ένα ποδαράκι στο καθένα. Και τώρα, ό,τι έκανα από αυτό το σημείο μέχρι τα εδώ, θα το κάνω μέχρι να τελειώσω τη σειρά μου. Λοιπόν, κορίτσια, έχω κάνει τα 3 ποδαράκια, θα πάρω κλωστή και θα πάω να κάνω και τα άλλα 2, ώστε να έχω συνολικά τα 5 μου ποδαράκια. Έχω κάνει στο πρώτο ποδαράκι τα 2, γιατί κάνω, όπως σας είπα, αύξηση. Θα γυρίσω τώρα το πλεκτό μου, ώστε να κάνω 1, 2, 3 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή και από ένα ποδαράκι στο κάθε ποδαράκι, δηλαδή στην από κάτω σειρά έχω 5 και σε αυτή θα έχω 5. Ένα στο καθένα πατάω, βάζω το βελονάκι μου, τραβάω, κλείνω πρώτη θηλιά, δεύτερη, παίρνω κλωστή, στο επόμενο ποδαράκι θα πατήσω, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω τις 2 πρώτες θηλιές, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω τις 2 επόμενες, θα πάρω κλωστή, επάνω στο ποδαράκι πάλι. Άρα έκανα τα 5 μου ποδαράκια, 4 αλυσίδες, 1, 2, 3, 4, θα πάρω κλωστή, απέναντι εδώ θα πατήσω και θα κάνω από ένα ποδαράκι στο καθένα, συνολικά θα κάνω τα 5 ποδαράκια, και ένα 5. Αυτό θα το κάνω μέχρι να τελειώσω τη σειρά μου και πάντα όταν τελειώνω τη σειρά μου και κάνω την αλλαγή στα 2 εναλλάξ, θα μπαίνω ένα μέσα, δηλαδή θα μπω και θα αρχίσω να φτιάχνω από αυτή τη σειρά
Με τη μόνη διαφορά ότι πάντα στην πρώτη μου θα έχω πάντα την αύξηση τα 2 ποδαράκια. Εγώ θα το ολοκληρώσω το ένα μέρος, δηλαδή θα το φτάσω μέχρι επάνω και μετά θα σας δείξω πώς θα φτιάξουμε το αντίθετο.